Όλα αυτά τα χρόνια έχουμε φτιάξει υπέροχα cheesecake. Cheesecake παγωτό με φράουλα θα φτιάξουμε τώρα και είναι φανταστικό. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε τη σάλτσα φράουλας. Είναι αρωματική, είναι κατακόκκινη, είναι πανεύκολη, αλλά πρέπει να γίνει πρώτα για να κρυώσει και να μπει μετά μέσα στο παγωτό. Αυτό που θέλω είναι μια κατσαρόλα, μια μικρή κατσαρόλα, ένα μπολάκι και ένα μαχαίρι για να βάλω μέσα τις φλούδες. Θέλω τη ζάχαρη που θα πέσει πρώτη μέσα στην κατσαρόλα, το cornflour μέσα στην κατσαρόλα και πάμε για τις φράουλες. Έχω πλύνει τις φράουλες πολύ καλά, τις έχω αφήσει να στεγνώσουν και μετά αφαιρούμε το κοτσανάκι για να μην τραβήξει νερό μέσα η φράουλα. Αν είναι πολύ μικρές τις αφήνω ολόκληρες, αν είναι πιο μεγάλες τις κόβω στα 4 ή στη μέση. Όλες οι φράουλες κομμένες σε κομμάτια μέσα στην κατσαρόλα μου μαζί με τη ζάχαρη, μαζί με το cornflour, μαζί με ελάχιστο νερό, με λίγο lime, θα μπουν σε χαμηλή φωτιά, θα σιγοβράσουν γύρω στα 8 με 10 λεπτά, μέχρι να γίνει έτσι μια ωραία σάλτσα κατακόκκινη και αρωματική. Λίγο νεράκι μέσα στη φράουλα, ανακάτεμα, αυτό μην το βλέπετε στεγνό, θα κατεβάσει ζουμάκι τώρα η φράουλα και θα γίνει κατακόκκινο. Και μέσα θα βάλω λίγο lime. Το βάζω σε χαμηλή φωτιά και το αφήνω για λίγα λεπτά μέχρι να γίνει έτσι μια ωραία κατακόκκινη αρωματική σάλτσα φράουλας. Πριν ακόμη πάρει βράση, βλέπετε πόσο υγρό έχει μαζέψει η κατσαρόλα από τη φράουλα, το ελάχιστο νερό που βάλαμε και από το λίγο lime. Πολύ ωραία. Μετά από λίγα λεπτά είναι έτοιμη. Σχοβολάει άνοιξη. Κοιτάξτε χρώμα, παιδιά. Κοιτάξτε χρώμα. Το άρωμά της δεν υπάρχει απλά. Μέσα σε λίγα λεπτά. Τώρα πρέπει να κρυώσει τελείως για να μπορέσω να κάνω το παγωτό. Αυτό μόλις κρυώσει θα σφίξει λίγο. Ξέχασα να βγάλω το lime από μέσα. Και πάμε για το μπισκότο με το βούτυρο. Έχω αφήσει το βούτυρο, όπως σας είπα, να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, να είναι μαλακό. Δεν θα χρειαστώ ούτε μίξερ ούτε τίποτα. Όλα θα γίνουν στο χέρι. Σφραγίζω καλά τη σακούλα και πιέζω με τα χέρια μου ή με τον πλάστη. Με τον πλάστη ακόμα καλύτερα. Πατάω με τα χέρια μου να λιώσει καλά το βούτυρο με το μπισκότο μέχρι να διαλυθεί τελείως και να γίνουν ένα μείγμα. Ωραία, έτοιμο το μείγμα. Δεν θέλω να γίνει πολύ ψηλό, γι' αυτό και δεν σας το έβαλα στο blender, έτσι. Θέλω να έχει κομμάτια μέσα, να γίνει σαν crumble. Αυτό όταν παγώσει μέσα στο παγωτό κρατάει και την τραγανότητα και την υφή και είναι τέλειο. Πάμε λοιπόν. Έχω παγώσει το σκεύος που θα βάλω μέσα το cheesecake. Το έχω παγώσει για να παγώσει γρήγορα και η βάση του cheesecake, για να παγώσει γρήγορα και το παγωτό μου. Ρίχνω μέσα τα 2 τρίτα από το μείγμα. Έτσι, να κάνει κομμάτια άγρια και κρατάω και λίγο για την επιφάνεια. Κρατάω στην άκρη και απλά το στρώνω έτσι, σαν βάση. Βλέπετε ότι μοιάζει με crumble. Το ξαναβάσω στην κατάψυξη, να διατηρείται παγωμένο, να παγώνει δηλαδή και η βάση, αλλά και το σκεύος για να παγώσει γρήγορα το cheesecake παγωτό. Και το νωρογάλακτος, αυτό που βλέπετε και στάζει μέσα, είναι από το φρέσκο τυρί κρέμα και το χρειαζόμαστε. Το δουλεύω έτσι με τη σπάτουλα. Αφού μαλάκωσα λίγο το φρέσκο τυρί κρέμα με τη σπάτουλα, ρίχνω μέσα το ζαχαρούχο. Και απλά ανακατεύω το φρέσκο τυρί κρέμα με το ζαχαρούχο γάλα. Το ζαχαρούχο θα διατηρήσει το παγωτό μου πολύ μαλακό και θα του δώσει και τη γλύκα, έτσι.
Και τώρα είναι η ώρα που θα βάλω μέσα ξύσμα από λάιμ και λίγο χυμό λάιμ. Η μυρωδιά του και η γεύση του δεν υπάρχουν απλά. Θέλω να το δοκιμάσετε όλοι αυτό το παγωτό. Είμαστε μια χαρά. Και τώρα θέλω λίγο χυμό από λάιμ, περίπου μια κουταλιά της σούπας. Ένα τελικό ανακάτεμα και το αφήνω στην άκρη για να χτυπήσω την κρέμα γάλακτος. Για να γίνει αφράτο και ωραίο το παγωτό μου, πρέπει να δώσω αέρα στην κρέμα γάλακτος. Το αφήνω λοιπόν στην άκρη, τη βάση του παγωτού και πάμε για την κρέμα. Έχω παγώσει την κρέμα γάλακτος, είναι 35% τα λιπαρά της και θα κάνει ωραίο σώμα μέσα στο παγωτό μου. Θέλω όμως να είναι πάρα πολύ παγωμένη για να κάνουμε σωστή δουλειά. Τη χτυπάω απλά με το μίξερ χειρός μέχρι να αφρατέψει και να κάνει απαλές κορυφές. Όσο πιο πολύ αέρα δώσουμε στην κρέμα, τόσο πιο αφράτο θα γίνει το παγωτό μου στο τέλος. Ωραία. Είναι εδώ, μια χαρά. Να κάνει έτσι απαλές κορυφές, να κάνει τη μύτη του πουλιού που λέμε. Και όταν είναι παγωμένη η κρέμα γάλακτος, χτυπιέται σε λιγότερο από 2 λεπτά. Λοιπόν, τώρα ρίχνω τη χτυπημένη κρέμα μέσα στη βάση του παγωτού μου και πάμε για το τελικό ανακάτεμα με απαλές κινήσεις, απαλά να μπει η κρέμα μέσα στο τυρί κρέμα και στο ζαχαρούχο. Θέλω να το δοκιμάσετε όλοι αυτό. Απίθανο. Και σαν παγωτό είναι φανταστικό. Εγώ λατρεύω και τα παγωτά χειμώνα καλοκαίρι και πόσο μάλλον όταν έχουν γεύση από cheesecake. Πάω να φέρω τη φόρμα που παγώνω στο ψυγείο. Λοιπόν, πάγωσε το σκεύος μου, μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε σκεύος έχετε για κατάψυξη, έτσι, ακόμη και ένα μπολ. Ό,τι σας αρέσει, έτσι κι αλλιώς. Αυτό θα βγει με σκουπ μετά, θα το βγάλουμε με κουτάλι παγωτού και θα το βάλουμε σε μπολ ή σε χωνάκια. Λοιπόν, έχω παγώσει καλά τώρα και τη βάση και το σκεύος για να παγώσει γρήγορα το παγωτό μου και πάμε να βάλουμε μέσα την κρέμα. Και αφού καλύψω όλη τη βάση, το παίρνω όλο αυτό, δεν θέλω να μείνει τίποτα στο μπολ. Όλο το θέλω μέσα, έτσι ωραία. Καλύψτε μου όπου έχει κενό, εδώ να κατεβεί. Έχω χρησιμοποιήσει ένα μικρό τετράγωνο ταψάκι, 22x22, μπορείτε να βάλετε όμως ένα οποιοδήποτε σκεύος έχετε στο σπίτι. Παγωτό βελούδο. Και πάμε τώρα. Η σάλτσα φράουλας επάνω, έτσι, εδώ και εκεί. Θα κρατήσουμε και λίγη για το σερβίρισμα μετά. Ένα παγωτό cheesecake που θα σας τρελάνει. Κάντε μου λίγο σχεδιάκι εδώ να μπει μέσα το ένα μέσα στο άλλο, έτσι. Τα υπόλοιπα μπισκότα που κρατήσαμε θα μπουν από πάνω. Και μπορείτε να κρατήσετε λίγα, γιατί αν σερβίρετε σε μπολάκι, είναι ωραίο να βάλετε λίγο από πάνω. Στο ψυγείο θα τα αφήσετε να είναι παγωμένα. Ωραία. Και φύγαμε για κατάψυξη, θέλει το λιγότερο 4 ώρες μέχρι να σταθεροποιηθεί και να μπορώ να βγάζω κουταλιές από μέσα. Cheesecake παγωτό φράουλα, συγκλονιστικό. Με 5 λεπτά προετοιμασία και μετά περιμένεις να παγώσει. Ετοιμάστε μπολάκια, ετοιμάστε χωνάκια, δεν ξέρω πώς τρώτε το παγωτό σας. Εγώ είμαι έτοιμη να βγάλω. Θα βγάλω τη δική μου μερίδα. Όπως παίρνεις και φράουλα, παίρνεις και παγωτό, παίρνεις και μπισκότο, το παίρνεις όλο μαζί. Πάμε για δοκιμή. Φράουλα έχει γίνει σαν γρανίτα μες στο παγωτό. Αυτή τη συνταγή, παγωτό cheesecake φράουλα, να τη θυμάστε και να τη φτιάξετε όλοι. Καλή επιτυχία, θα είναι το παγωτό που θα είναι όλο το χρόνο στο ψυγείο σας. Απίθανο.